Λοιπόν, καλησπέρα. Λίγο αργά το βίντεο, αλλά η αλήθεια είναι ότι έχω να πω, κάνω το βίντεο βασικά για να πω δύο πραγματάκια όσον αφορά αυτό που έγινε και τους αναθεματισμούς από τους οπαδούς του Άρη προς την ΠΑΕ και ειδικότερα προς τον πρόεδρό της, τον Καρυπίδη. Η αλήθεια είναι ότι και εγώ, όπως όλοι μας, πέσαμε θύματα μιας πατάτα ολικής, να το πω, από τους δημοσιογράφους του ΠΑΟΚ, που ουσιαστικά άλλο ήτανε και άλλο είπανε. Και εξηγούμε. Πρακτικά η ψηφοφορία η οποία έγινε και που ψήφισαν οι ομάδες πλην της ΑΕΚ ήτανε για να υπέρ του να γίνει μια ψηφοφορία για την αναβολή του αγώνα. Δηλαδή οι ομάδες οι οποίες ψηφίσανε ναι μαζί και ψήφισε και η ΕΠΟ είπανε ναι στο να γίνει ψηφοφορία ώστε να γίνει η αναβολή του αγώνα, και όχι απευθείας ψήφισαν οι ομάδες για την αναβολή του αγώνα, άρα κατ' επέκταση και η ΠΑΕ Άρης. Άρα επί της ουσίας με το δικό μου φτωχό μυαλό οι δημοσιογράφοι του ΠΑΟΚ έχουν κάνει πατάτα ολικής και το βγάλανε από τις 5 ώρα, 6 ώρα το απόγευμα, τι ώρα το βγάλανε, και κάνανε ανάστα και το έφαγε όλος ο φίλαθλος κόσμος, όχι μόνο του Άρη αλλά της Ελλάδος, με αποτέλεσμα να ακόμα και φίλαθλοι οπαδοί άλλων ομάδων να βρίζουν ιδιοκτήτες της ΠΑΕ. Άρα λοιπόν εγώ με το δικό μου μυαλό, όσο διαθέτω, μπορεί για κάποιους να μην διαθέτω καθόλου, θα πω απλά το ότι ή έγινε η πατάτα κατά λάθος ή η πατάτα έγινε σκεμμένα για να ταΐσουνε σανό για ακόμα μία φορά τον λαό του ΠΑΟΚ. Προσπαθούν να καλύψουν την ανυπαρξία και την αδυναμία έξω αγωνιστικά της ΠΑΕ αλλά και αγωνιστικά της ΠΑΕ και του Ρουμάνου. Αυτά, φίλες και φίλοι, είχα να πω. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι.